Hey you! Άλλο ένα βίντεο σε αυτό το κανάλι, το κανάλι είναι το μικρό που για να μεγαλώσεις ξέρεις πολύ καλά τι πρέπει να κάνεις. Like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι και να πατήσεις ένα καμπανάκι να σου ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει κάτι καινούριο. Λαχάνιασα. Πολύ καλό σημάδι για το θέμα του βίντεο. Σε παίρνω μαζί μου και πάμε για τρέξιμο. Ναι, καλά άκουσες. Αύριο Κυριακή θα τρέξουμε 5 χιλιόμετρα στη λίμνη Βουλιαγμένης. Γίνεται και κάποιο event με αγώνες δρόμου και θα πάρουμε μέρος. Σήμερα είναι Σάββατο, μία μέρα πριν δηλαδή, οπότε θα δεις όλη την προετοιμασία. Αν σε ενδιαφέρει, πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν την προετοιμασία με νύχια, χριστουγεννιάτικα νύχια. Ναι, έρθει αυτή η στιγμή του χρόνου που θα φύγει αυτό το νύχι το απέσιο και θα έρθει κάτι glam, κάτι festive, κάτι whatever. Και ναι, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Jingle bells, jingle bells. Έτοιμα τα χριστουγεννιάτικα νύχια μου. Βλέπετε εδώ έχουν όλη την ασημόσκονη, όλη τη χρυσόσκονη, όλη την ροζόσκονη που μπορεί να υπάρχει. Έχει μπει όλη πάνω στο νύχι αυτό, το χριστουγεννιάτικο, το λαμπερό. Τελειώσαμε λοιπόν με τα νύχια και πάμε για μαλλιά. Έτοιμη! Το μαλλί είναι τέλειο. Το λέω μόνη μου πριν προλάβει να μου το πει κανένας άλλος. Έτσι κάνω εγώ. Είναι αυτό, δεν ξέρω αν βλέπεις όλη τη λεπτομέρεια και όλη τη δουλειά που έχει γίνει εδώ. Η Ελένη για άλλη μια φορά, η αγαπημένη μου κομμότρια, κέντησε, τα κατάφερε επάξια. Γιατί είχα λίγο, δεν είμαι σίγουρη αν θα μπορεί να το κάνει γιατί είναι πολύ κοντά τα μαλλιά μου, αλλά τα κατάφερε. Νομίζω ότι με αυτό το μαλλί θα πάω πρώτη, θα κάνω ατομικό ρεκόρ, το πιστεύω παιδιά. Και τα λέμε αύριο. Καλημέρα! Είμαστε έτοιμοι, η ώρα είναι 8 παρατέταρτο, ο καιρός είναι τραγικός, έχει 8 βαθμούς Κελσίου έξω και άπειρο αέρα, αλλά είμαστε έτοιμοι. Ναι. Είμαστε έτοιμοι! Time 7 minutes 22 seconds. 1 kilometer completed. Τα καταφέραμε! Πού είναι το μεταλλιό μου? Έχω πάρει και μετάλλιο. Πού είσαι? Τέλεια ήτανε. Και τώρα πάμε για καφεδάκι και μπραντσάκι. Τα καταφέραμε, τελειώσαμε. Έχουν περάσει αρκετές ώρες από την τελευταία φορά που μου είδατε να έχω την κάμερα ανοιχτή. Είναι μεσημεράκι. Ο αγώνας ήταν τέλειος, όλα πήγανε πολύ καλά. Το ένα κεφτεδάκι μου έχει χαλάσει. Πήγαμε, φάγαμε. Αλλά όταν γυρίσαμε στο σπίτι μας περίμενε μια δυσάρεστη. Αχ, κάψα τον μπούτι μου. Έκπληξη. Βρήκαμε ένα γατούλι χτυπημένο στον δρόμο. Οπότε τον πήγαμε στο κτηνιατρίο. Πήρα την Νικόλ και ήρθε. Ελπίζουμε να τα καταφέρει, ήταν πολύ άσχημα. Δυστυχώς ήταν πυροβολημένος. Ναι, καλά ακούσατε, υπάρχουν και αυτά, τα ξέρουμε πλέον. Φυσικά πήγαμε στην αστυνομία, κάναμε ό,τι ήταν απαραίτητο. Και ελπίζουμε ο γατούλης να το καταφέρει. Ναι, δεν τελείωσε πολύ καλά το event. Αλλά αυτό.
άνοιξα τώρα την κάμερα για να σας αποχαιρετήσω, να σας ευχαριστήσω που ήσασταν εδώ και είδατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε να μου κάνετε like, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!